Λοιπόν, καλημέρα. Λέγομαι Νίκος Ανωσάκης, είμαι ο Χρήστου, είμαι γιατρός του Ναυτικού Νοσοκομείου και ερευνητής στο ΙΒΕΑ. Σας ευχαριστούμε για τη σημερινή προσέλευσή σας και ελπίζω να είναι επικοδομητική. Σκεπτόμενος χθες για αυτή τη διεπιστημονική ημερίδα, αλλά κατ' επέκταση και για το ξεχολοζίν που είναι διεπιστημονικό, αντιλήφθηκα κι εγώ ότι πολλές φορές οι γιατροί παραγνωρίζουμε κάποια πράγματα, στεκόμενοι στο παθολογικό σύμπτωμα, σε αυτό το κομμάτι που μας ανήκει και δεν προχωράμε τόσο σε μια ολιστική προσέγγιση. Ο άνθρωπος όμως είναι ενιαίος, τα σωματικά και τα ψυχικά συμπτώματα αλληλεπιδρούν και υπάρχουν, αν ψάξει κανείς και θελήσει να τα δει, στοιχεία τα οποία κρούν τον κόδωνα του κινδύνου και είναι τροφή για σκέψη και όσον αφορά την οικογένεια, αλλά και γενικότερα κοινωνικά θέματα που επηρεάζουν άμεσα, συγκεκριμένα, το δικό μου τομέα, την καρδιακή υγεία. Η υγεία, λοιπόν, σύμφωνα με τον κλασικό ορισμό της Παγκόσμιας Οργάνωσης Υγείας, δεν είναι απλώς η απουσία νόσου, αλλά είναι μια κατάσταση όπου το άτομο βρίσκεται σε ισορροπία, σε σωματική και ψυχική ευεξία. Και αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να είναι ο στόχος όλων των επαγγελματιών, είτε βλέπουν τον ασθενή από την πλευρά την ψυχολογική, την ψυχιατρική, είτε την παθολογική, είτε οποιαδήποτε. Σήμερα γνωρίζουμε πολύ καλά ότι τα καρδιακιακά νοσήματα, τα εμφράγματα, τα κεφαλικά, παραμένουν η πιο συχνή αιτία νοσηρότητας και θνησιμότητας και ευθύνονται περίπου για το 48% των θανάτων στην Ευρώπη αλλά και παγκοσμίως. Αυτό βιώνει βελτιούμενο και μειώμενο με την πρόοδο της τεχνολογίας και της ιατρικής και βέβαια δίνει χώρο περισσότερο στον καρκίνο καθώς προχωράει αυξάνει το προσδόκιμο επιβίωσης. Όμως υπάρχουν πολλά σημεία τα οποία πρέπει κανείς να βελτιώσει. Υπάρχει μια γνώση στην καρδιολογία εδώ και πολύ καιρό, η οποία δεν έχει επικοινωνηθεί καλά στον κόσμο και είναι σημαντική, ότι η κοινωνική μας κατάσταση, το οικονομικό επίπεδο αλλά και το μορφωτικό επίπεδο έχουν σημαντική, μετρήσιμη επίπτωση τόσο στην νοσηρότητα όσο και, όπως θα δείξω αργότερα, στο θάνατο. Για παράδειγμα, από αυτή τη μελέτη, όπου 18.000 ενήλικες παρακολουθήθηκαν για 15 χρόνια, τα τρία διαφορετικά επίπεδα που έχουν χωριστεί ανάλογα με την κοινωνική τους κατάσταση, την οικονομική και το μορφωτικό επίπεδο, συσχετίζονται σημαντικά με τον κίνδυνο για να πάρουν μια νόσο από την καρδιά και τα αγγεία. Αυτοί οι οποίοι είχαν χαμηλό οικονομικό επίπεδο ήταν σε πολύ μεγαλύτερο κίνδυνο από τους υπόλοιπους να πάθουν κάτι μέσα σε 15 χρόνια. Αυτό τότε μετρήθηκε σε ασθενείς 55 χρονών. Έχει βρεθεί ότι ισχύει για όλους τους ανθρώπους, διατρέχει κάθετα την κοινωνία και, για παράδειγμα, νέοι άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν καμία νόσο, με έμεσα στοιχεία που μετράμε εμείς, βρέθηκε ότι ανάλογα με το κοινωνικο-οικονομικό τους επίπεδο έχουν διαφορετική εξέλιξη στο μέλλον. Αυτοί οι οποίοι έχουν χαμηλό κοινωνικο-οικονομικό επίπεδο έχουν τελικά περισσότερη επιβάρυνση, ακόμα πριν φανεί ώστε να εκδηλωθεί σε νόσο. Τέλος, αυτό καταλήγει και αποτυπώνεται και στη θνησιμότητα. Αυτή η περίεργη διαφάνεια δείχνει ότι αν πάρουμε όλους τους γνωστούς παράγοντες κινδύνου για το θάνατο και την καρδιακή νόσο, αλλά και περαιτέρω, και βάλουμε μέσα το κάπνισμα, τη χοληστερίνη, την πίεση, πράγματα τα οποία είναι γνωστά σε όλους, έχουν περίπου τα περισσότερα τον ίδιο κίνδυνο, παρουσιάζουν την ίδια βαρύτητα στην εξέλιξη της υγείας μας, με το χαμηλό ή μη κοινωνικο-οικονομικό επίπεδο. Αυτό, αν το αντιληφθεί κανείς, είναι κάτι που παραγνωρίζεται εντελώς. Έχει δηλαδή η χοληστερίνη, η πίεση, το ζάχαρο και άλλες νόσοι την ίδια βαρύτητα ως προς τη δύναμή της να προκαλέσει νόσο με την κοινωνική μας κατάσταση.
Αυτό αποτυπώνεται και σε ένα χάρτη όπου θα δει κανείς μία επιδείνωση ανάλογα με το οικονομικό επίπεδο παγκοσμίως. Όπου είναι στην Αφρική, μπορεί κανείς να δει προφανέστατα πώς ζουν οι άνθρωποι και τι προσδόκιμο έχουν. Στην Ευρώπη, στην Αμερική, διαφορετικά. Βέβαια, είναι χάρτη του 2010. Δεν ξέρω πώς έχει αλλάξει στην Ελλάδα τα χρόνια της κρίσης. Πάντως, εμείς σε μια μεσογειακή χώρα θεωρούμαστε αρκετά καλά. Η Ευρωπαϊκή Ένωση τώρα, με μετρήσεις που έκανε που δεν θέλω να αναφέρω, λέει λοιπόν ότι διαφορές στην κοινωνικο-οικονομική κατάσταση υπάρχουν σε όλες τις χώρες, ανεξαρτήτως οικονομικής κρίσης και ανεξαρτήτως πολιτικής κατάστασης και οποιαδήποτε άλλα προβλήματα. Είναι κάτι που διατρέχει λοιπόν όλο τον κόσμο. Τι είναι όμως αυτό το κοινωνικο-οικονομικό επίπεδο? Είναι το εισόδημα, είναι η μόρφωση που έχει να κάνει και με την παιδεία, τη γενικότερη, τη σφαιρικότερη που παίρνει κανείς, αλλά και την εκπαίδευση στο σχολείο. Είναι τι είδους εργασία κάνει, αν αυτή η εργασία είναι ικανοποιητική και απολαμβάνει από αυτήν και σε οικονομικό επίπεδο, αλλά και σε επίπεδο άλλων πραγμάτων που μπορεί να πάρει κανείς ευχαρίστηση από τη δουλειά του. Και κάθε ένα από αυτά καλύπτει διαφορετικές πτυχές αυτού που λέμε κοινωνικο-οικονομική θέση. Είναι ένα σύμπλοκο, το οποίο όμως τελικά επηρεάζει όπως είναι με την υγεία. Και εδώ παρένθεση να αναφέρω ότι έχει υποτιμηθεί πολύ η γενικότερη παιδεία σε βάρος της τεχνοκρατικής παιδείας. Εγώ βέβαια είμαι προερχόμενος από θετικές επιστήμες στο υπόβαθρό μου, αλλά δεν πάβει να αναγνωρίζω το ρόλο της κλασικής παιδείας και της συνολικής μόρφωσης και με αυτή την έννοια θεωρώ σημαντικές τέτοιου τύπου παρεμβάσεις και θα προχωρήσω και στην οικογένεια για να συζητήσουμε και να μπορέσουμε να αντιληφθούμε όλοι μας τα πράγματα από μια διαφορετική οπτική γωνία. Το ανθρώπινο περιβάλλον, λοιπόν, είναι αυτό που ίσως σήμερα και πάντα παίζει το μεγαλύτερο ρόλο. Βασικός παράγοντας του ανθρώπινου περιβάλλοντος είναι φυσικά η οικογένεια. Και η οικογένεια, όπως ακούσαμε, είναι ένα σύστημα, ένα μικρό σύστημα, όπου κάθε ένα μέλος έχει διαφορετικό ρόλο. Και η οικογένεια πράγματι έχει συσχετιστεί απευθείας με την εθνικότητα από οποιαδήποτε αιτία. Δηλαδή, η ύπαρξη μιας λειτουργικής οικογένειας, είτε ενός, αν θέλετε, λειτουργικού συστήματος υποκατάστατος της οικογένειας, παλιά λέγαμε για την τυπική πυρηνική οικογένεια, συσχετίζεται με μειωμένους θανάτους. Αυτό, βέβαια, αμφισβητήθηκε στα χρόνια της κοινωνικής εξέλιξης, αργότερα, και έχει λίγο μειωθεί, αλλά η κλασική θεώρηση είναι αυτή, ότι είναι ένας παράγοντας υγείας, μακροπρόθεσμα. Τώρα, αν κάνει κανείς μια έρευνα, θα βρει πολλά τέτοια συμπεράσματα από μεγάλες επιδημιολογικές έρευνες, οι οποίες αλλάζουν στον χρόνο, και εδώ, για παράδειγμα, οι Ιταλοί αναφέρουν ότι αυτό αφορά μόνο τους άντρες, ότι οι γυναίκες δεν έχουν τέτοια επιβάρυνση, ότι μπορούν και χωρίς και μόνες τους. Βέβαια, κανείς δεν ξέρει αν αυτό είναι αληθινό. Αλλά όλα αυτά είναι αντικείμενο που ψάχνουν οι ερευνητές και έχει να κάνει με μαθηματικές μεθόδους που σε κάθε περίπτωση μετρούν και αποδεικνύουν τη σχέση του κοινωνικού περιβάλλοντος και του συστήματος που ζει ο καθένας με την υγεία. Εγώ θα έλεγα καλύτερα ότι αυτό που ταιριάζει περισσότερο στη σημερινή κοινωνία, στις δυτικές κοινωνίες, δεν είναι μόνο η οικογένεια, αλλά αυτό που λέμε υποστηρικτικό δίκτυο, το κοινωνικό υποστηρικτικό δίκτυο. Δεν είναι μόνο ο σύζυγος και τα παιδιά, είναι και οι άνθρωποι που μετράνε για μας πραγματικά, σαν να ήταν η οικογένεια. Και αυτό το ξέρουμε όλοι πάρα πολύ καλά, ότι μπορεί να βρει κάποιος σημαντική στήριξη και να ζει σε ένα περιβάλλον το οποίο δεν είναι η άμεση οικογένειά του. Έτσι λοιπόν, αν δει κανείς επάλληλους κύκλους, επίπεδα όπου δρά κάθε παράγοντας και προσπαθήσει να το αναγάγει στο τι θα κάνει ο κάθε άνθρωπος,
πρώτα είμαστε εμείς ως άτομα, μετά γύρω μας είναι το τι κάνουν μαζί μας και για να μας βοηθήσουν οι συγγενείς, οι φίλοι, το υποστηρικτικό δίκτυο. Είναι οι σύμβουλοί μας, όποιοι και είναι αυτοί, κατά προτίμηση να είναι κάποιοι που ξέρουν και ενδιαφέρονται. Και στο τέλος έρχεται ο τελευταίος, ο επαγγελματίας της υγείας, από οποιαδήποτε μεριά και να προέρχεται. Άρα μέσα στον πυρήνα του προβλήματος που παράγει την νόσο, ή είναι η οικογένεια ή όποιος είναι κοντά στο άτομο. Τι είναι όμως αυτό το οποίο τελικά πρακτικά σημαίνει αυτό το πράγμα? Σημαίνει για διάφορους λόγους ότι δεν επιτυγχάνεται πρόληψη και δεν εφαρμόζεται σωστά η θεραπεία. Διότι εμείς μπορούμε να συστήσουμε ίσως την καλύτερη θεραπεία, αλλά αν δεν την εφαρμόσει ο ασθενής, έχουμε κάνει μια τρύπα στο νερό. Περιληπτικά θα πω ότι η πρόληψη που μπορεί κάποιος να την κάνει σωστά ή μπορεί να μην την κάνει καθόλου και να κάνει τα αντίθετα, είναι η σωστή διατροφή, η μεσογειακή διατροφή, και θα ακούσουμε και λίγα πράγματα αργότερα, είναι μια ολόκληρη συζήτηση από μόνη της αυτό, η άσκηση συστηματική με σωστό τρόπο και φυσικά το να πηγαίνουμε στο γιατρό, να μην αδιαφορούμε, να κάνουμε τις προλεπόμενες εξετάσεις όταν πρέπει, να παρακολουθούμε τον εαυτό μας και διάφορα άλλα γενικά μέτρα. Αλλά εγώ, επειδή είμαι καρδιολόγος, θέλω να εστιάσω περισσότερο στο δικό μου το τομέα και να σας δώσω και κάποιες πρακτικές περιπτώσεις, παραδείγματα του πώς μπορεί κανείς να προλάβει πράγματα και πού μπορεί να βοηθήσει η οικογένεια. Και εδώ έχω βάλει χαρακτηριστικά του παράδειγμα της υπνικής άπνοιας, όπως θα εξηγήσω. Η υπνική άπνοια που σήμερα υποδιαγνώσκεται είναι ένας μείζον παράγοντας κινδύνου για εγκεφαλικά κυμφράγματα και για πίεση, που δεν ήταν γνωστός πριν. Έχει να κάνει με ιδιαίτερα περίπλοκες συνθήκες όπου προκαλούν ουσιαστικά ασφυξία στον ύπνο με διάφορους μηχανισμούς. Το πρώτο προειδοποιητικό σημάδι είναι το ροχαλιτό και άρα μπορεί να το αναγνωρίσει ο σύντροφος, ο ή σύντροφος, χωρίς να σημαίνει ότι όποιος έχει ροχαλιτό έχει υπνική άπνοια, αλλά είναι κάτι το οποίο αξίζει από τη δικιά μου πλευρά να τονίσω ότι δεν πρέπει να παραγνωρίζονται τέτοια συντόματα, όπως επίσης και οι συνέπειες της υπνικής άπνοιας, που είναι έντονη κόπωση και υπνηλία το πρωί και αδυναμία κάποιος να μπορέσει να σταθεί στα πόδια και να δουλέψει αν δεν πιει καφέ. Αυτό από μόνο του, αν υπάρχει, προκαλεί πάρα πολλά προβλήματα και αυξάνεται η θνησιμότητα. Η πρωτογενής πρόληψη που λέμε με τη μεσογειακή διατροφή έχει βρεθεί ότι εξαρτάται από το πόσο καλά την εφαρμόζεις. Έχουμε δώσει κάποιες κατευθυντήριες οδηγίες το τι είναι μεσογειακή διατροφή και πώς πρέπει να την εφαρμόζει κανείς, αλλά το πόσο καλά το κάνει κανείς, το οποίο φυσικά εντάσσεται μέσα σε μια οικογένεια που μαγειρεύει, που τρώει έξω, που έχει μια συνήθεια, έχει άμεση σχέση με τα τελικά αποτελέσματα. Αν λες ότι το κάνεις και κάνεις ένα τρίτο στην πορεία, τελικά δεν το κάνεις. Και εκεί έχει μεγάλη σημασία αυτός ο οποίος αναλαμβάνει τελικά να θρέψει την οικογένεια, να μπορεί να πείσει και να οργανώσει μια σωστή διατροφή. Πάμε τώρα στην νόσο. Η οικογένεια στην νόσο προφανώς επηρεάζεται και προφανώς μπορεί να επηρεάσει. Μπορεί να βοηθήσει ή μπορεί να επιδεινώσει μια νόσο. Μπορεί να απορριθμιστεί η οικογένεια από μία νόσο, ειδικά καρδιακή. Η προσαρμογή μετά από, παραδείγματος χάρη, ένα έφραγμα είναι πάντα πολύ δύσκολη. Χρειάζεται ομαδική προσπάθεια. Χρειάζονται πάντα δραστικές αλλαγές στη διατροφή και την άσκηση. Αυτά που είπαμε που δεν κάναμε όταν έπρεπε, τότε επιβάλλονται ως απαίτηση με υπερβολικό τρόπο και πρέπει να λέμε οι καρδιολόγοι, πάρε τη στατίνη σου, πάρε το υπερτασικό σου, αλλά πρώτα θα εφαρμόσεις κατά γράμμα τη διατροφή. Η στατίνη πρέπει να προστίθεται στην αλλαγή της διατροφής. Το υπερτασικό πρέπει να προστίθεται στην άσκηση και στην μη λήψη άλατος. Δεν έχει νόημα να παίρνουμε φάρμακα όταν δεν κάνουμε αυτά που πρέπει. Η μη συμμόρφωση, λοιπόν, ως ένα σύμπτωμα ενός δυσλειτουργικού συστήματος που εκφράζεται πολύ έντονα μετά από μια νόσο,
Είναι κάτι που εγώ δεν μπορώ να αντιμετωπίσω εύκολα. Δεν μπορεί ένας γιατρός στα 20 λεπτά που έχει χρόνο στο ιατρείο του να εξηγήσει όλα αυτά τα πράγματα. Πρέπει οι άνθρωποι να προβληματιστούν και να δράσουν μόνοι τους και με τη βοήθεια βέβαια όλων μας όταν μπορούμε. Είναι κάτι το οποίο η εφαρμογή, η προσκόλληση της ιατρικής οδηγίας και την αλλαγή τρόπου ζωής έχει μετρηθεί, μετράται σε συγκεκριμένες περιπτώσεις και έχει βρεθεί ότι δεν βοηθάει στη θεραπεία, αλλά συνήθως στην πραγματικότητα, στην καθημερινότητα, δεν μπορεί να εκτιμηθεί σωστά και έτσι οι περισσότερες έρευνες, οι οποίες διατείνονται ότι έχουν αποτελέσματα σωστά μετρημένα, δεν εκτιμάνε τα αποτελέσματα σωστά για τα φάρμακα. Όταν ο καθένας κάνει το κεφαλιού του, ας πούμε, καλό ή κακό, δεν ξέρω. Για παράδειγμα, έχει βρεθεί ότι οι μισοί ασθενείς περίπου λαμβάνουν... ότι πολλές φορές οι ασθενείς λαμβάνουν μόνο τις μισές δόσεις των φαρμάκων τους. Αυτό είναι, χωρίς να μπω μέσα σε λεπτομέρειες, από ανθρώπους που έχουν πάθει έμφραγμα, σοβαρές καταστάσεις και είναι κάτι που διατρέχει όλες τις χώρες, αλλά είναι πολύ χειρότερα τα αποτελέσματα σε ανθρώπους με χαμηλό κοινοοικονομικό δίκτυο. Οι φτωχοί και αυτοί οι οποίοι δεν έχουν λάβει την απαραίτητη πληροφόρηση, δεν παίρνουν τα φάρμακά τους. Αντίστοιχα εδώ, αυτό που θέλω να εξηγήσω είναι ότι έχει στατιστική σημαντικότητα, φαίνεται εδώ, αυτά είναι μαθηματικά, αλλά είναι στοιχεία που θέλω να ξέρετε ότι υπάρχουν και δεν τα λέμε αυτά αυθαίρετα και περιληπτικά, τα έχουμε αναλύσει, ότι η υψηλή προσκόλληση στην αλλαγή τρόπου ζωής επηρεάζει τελικά τη θνητότητα. Άρα λοιπόν το σύστημα αυτό, η οικογένεια, είναι συμμέτοχος του γιατρού και του ασθενούς στην προσπάθεια να υπάρξει μια θεμητή και αναγκαία και ικανή λύση, η οποία μπορεί να έλθει εάν όλοι αντιληφθούν αυτά τα πράγματα σωστά, με το τρίπτυχο διατροφή, αλλαγή τρόπου ζωής, εφαρμογή της θεραπείας, και εκεί πιστεύω ότι το περιβάλλον και η οικογένεια παίζουν βασικό ρόλο. Ευχαριστώ.